Παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι Mr. Wiz και μαζί μου σήμερα είναι ο Τόλης. Τόλη. Ναι, γεια σας παιδιά. Ο Αντώνης δεν ήθελε να έρθει. Μετά από ένα χρόνο ξανά έκανα βίντεο. Ναι. Ακούγεται ο Αντώνης αλλά δεν παίζει μαζί μας. Γι' αυτό θα τον ακούτε κατά τη διάρκεια του βίντεο. Ναι. Θα σας πω... Αυτή είναι η... Θα σας πω ένα πράγμα ότι... Τι θέλεις να πεις Τόλη? Ήθελα να σας ενημερώσω ότι στο νέο μου account που θα κάνω σε λίγες μέρες θα ονομάζομαι F1. Γιατί, πόσα ονόματα θα αλλάξεις? Χιχι. Γιατί, πού είναι? Όχι, δεν ήθελα να ήμουν εγώ classmaker. Αυτός εδώ πέρα ο τύπος μπορεί να... Γιατί έπρεπε να σου κάνω join? Δεν μπορείς να μας κάνεις join. Αυτό, δεν μπορείς. Μα πού είναι? Ναι. Παιδιά, Αυτό είναι αριθμός 36. Τρέχα, πρέπει να προλάβουμε. Τρέξιμο. Δεν μπαίνω. Αντώνη, δεν μπορείς να μας κάνεις join. Μπορώ. Δεν μπορείς. Πού, τι κάνουμε? Τρέχα γρήγορα, μην σκοτώσουν. Πού να με σκοτώσουν? Έχεις χρόνο για να ανέβεις πάνω. Δεν ανέβεις, Δεν προλαβαίνω. Γρήγορα. Δεν προλαβαίνω σήμερα. Πού είναι? Είναι μαζί σου? Ναι, να με. Έλα, πάμε. Έλα εδώ να μην μπούμε στη μάζα. Τι είναι μαζί? Το βίντεο... εδώ είναι το βίντεο. Καλά, εγώ κοιμάμαι. Ποιο σου? Αυτό πρέπει να το προστατεύουμε σαν τα μάτια μας, όμπλε. Στοπ! Σταματήστε όλοι! Έχουν ξανάρθει εδώ. Τρέξτε! Τρέξτε για τη ζωή σας. Αντώνη, δεν είσαι μαζί μας, εμείς παίζουμε. Σταματήστε όλοι! Έχουν πεθάνει όλοι! Πράσινο! Δεν είναι πράσινο αυτό. Κόκκινο. Είναι έτσι αυτή η κούκλα σχήμη. Πέρασα κι εγώ. Σιώμα, πού είσαι? Μπορεί να παίξουμε 2 μάτς. Ναι, μπορεί. Ότι πει ο Σιώμαν. Εγώ είμαι παράτης. Το επόμενο θα είναι και ο Αντώνης, αν παίξουμε. Αν παίξουμε. Βασικά μπορεί να είναι, γιατί... Ενώ Mr. Wiz. Μου έχει Πες κολλήσει... μου ρε Τόλη. Μου έχει κολλήσει το όνομα Σιώμαν και δεν ξέρω τι γίνεται. Ναι, άραγε, γιατί? Εγώ εν τω μεταξύ ακούω μουσική, βλέπετε φορά ακουστικά στο σκύλο μου. Mr. Wiz, εγώ βαριέμαι να αλλάξω το σκύλο μου. Αντώνη, εσύ είσαι... Όταν σου είπαμε... Έχει μερικούς τάφους. Τάφι! Τελευταία πολύ έμεινε. Πηγαίνετε δείτε παιδιά όσοι ξέρετε τους τάφους. Πάμε να δούμε τους τάφους. Όχι, δεν μπορούμε. Όσοι ξέρετε γιατί φωνάζει τάφι, πηγαίνετε δείτε το βίντεο στον ΟΑ που κάνουν με το Μεγατσούμπι βίντεο Squid Game, σε αυτό το game. Έκανα ένα μικρό spoiler, αλλά δεν πειράζει. Τάφι, ναι! Πάμε να τους δούμε. Μπορείς να περάσεις? Όχι. Χόρτα! Εντάξει. Μου στα χορτά. Δεν μπορείς να περάσεις. Ναι, για σας. Τάφι! Τι κάνουμε στο σταθμό? Αντώνη, χαμήλωσέ το! Τα αυτιά μου έχεις πάρει. Τι κάνουμε? Είμαστε κρεβάτια. Ναι, να κλείσουμε. Κοίτα, αυτός πέθανε. Και αυτή πέθανε, αν τι ως αμήνικος. Εγώ, βλέπω τον αυτό μου, κοιτάω. Για... Εν τω μεταξύ σε κάθε βίντεο έχω διαφορετικό skin. Ποιος αριθμός είσαι εν τω μεταξύ? Είναι το 36. Εγώ το 34. Κοντά. Πού είμαι τώρα? Αυτή είναι σχεδόν ίδια με μένα.
Ποια? Τρελαθώ. Ποια? Και αυτή η άλλα φοράει τα ίδια ακουστικά, έχω καλύτερα. Πατά τον κύκλο. Συνεχίσουμε. Συνεχίσουμε, το πάτησα. Ο κύκλος σημαίνει να συνεχίσουμε, το τρίγωνο σημαίνει να σταματήσουμε. Το και χ εμείς... εννοείς. Ντόνι, χαμήλα αυτόν, μα έχεις πάρει τα αυτιά μας. Τρέχα, δεν θα προλάβεις πάλι. Αου! Θανασία, σου είπα Σιεμανέλα, βοήθα με λίγο. Σου είπα δεν μπορώ, όταν σου λέγαμε να μπεις δεν έμπαινες. Έτσι δεν είναι παιδιά? Ναι. Γεια σας αμίγκος. Όχι, Λοιπόν Ντόλι, φτάσεις με τα έλα παιχνίδια μαζί γιατί- μου, έλα μαζί μου, πού είσαι? Παιχνίδι. Εδώ είμαι ρε σήμερα. Τι κάνεις άλλο. Πού είσαι? Όχι, δεν μας είστε άλλο. Ίσως είναι δίπλα. Λοιπόν, θα μας εμφανιστούν κάτι κύκλοι και μετά πρέπει να μπούμε εκεί. Θα σου πω πότε. Ο άλλος έβαλε χ αυτός ο 26. Μείνε εδώ μαζί μου και θα σου πω που πρέπει να πάμε. Έλα μαζί μου. Σήμερα Έλα θέλω να τρέχα. Να βοηθάς και εμένα γιατί δεν το έχω ακόμα. Πάμε στην κίτρινη ομάδα. Έλα μπες. Πόσα άτομα χωράνε. Έχεις μπει, εντάξει. 4, είμαστε 4 άτομα, μια χαρά. Θα έχουμε και 2 ξένους. Όχι, πρέπει να έχουμε ξένους. Αλλιώς θα κάναμε εμείς τα υπόλοιπα παιχνίδια. Α, καλύτερα. Παιδιά, πείτε αν θέλετε να κάνουμε και με τον Αντώνη σε αυτό το βίντεο. Βασικά και αν το πείτε στο βίντεο θα έχει ανεβεί. Ναι, βασικά, παιδιά, θέλω να πείτε άμα φτάσουμε... Ξεκινάς Εγώ νομίζω εσύ. Νομίζω ξεκινάς εσύ το όλοι. Έτσι και χάσουμε εξαιτίας σου. Τι κάνουμε. Εντάξει, το κάνω εγώ. Ούψ. Σήμερα μπορεί. Τι ήταν. Σήμερα μπορεί. No. Mr. Wish. Μας κάνουν Σιεμαν τώρα. Όπα, τι κάνουμε. Εγώ κάνω. Δεν έχω καλή μνήμη. Θυμάσαι εσύ. Όχι, δεν τα είδα καν εγώ. Γιατί. Δεν ξέρω ρε. Αυτό όχι. Δεν έχω. Σήμερα αυτό. Αν μπορείτε να φύγετε. Μπορείτε να φύγετε. Όχι, δεν μπορώ. Αντώνιος μας έκανες join όταν έπρεπε. Πάμε γρήγορα. Δεν θα ξανάρθει η σειρά μου, Δεν μπορούμε τώρα. Δεν θα ξανάρθει η σειρά μου. Α, γιατί. Κάνει κριτούλα ό,τι να. Θα χάσουμε εξαιτίας της. Πάτα τα. Δεν πατάει τα κίτρινα αστέρια. Πάτα Δεν τα. θέλω να βλέπω, αλλά Θα πεθάνουμε. κατάλαβαίνει. Α, παιδιά, δεν ακούς τίποτα. Θα Α, βάλω αυτός το είπε. μουσική. Αυτός εκεί. Το κόκκινο. Ο κόκκινος το είπε. Πω, Ναι, πω, εκείνος. πω. Τι αγενέστατος που είναι. Αυτός θέλει να πεθάνουμε όλοι. Έτσι και χάσεις κυρά μου. Έτσι και χάσεις έτσι. Λιώνα Παύλα 596. Θα σε σκοτώσω εγώ. Όχι εγώ σήμερα. Όχι εγώ. Μα εγώ έχω... Μα θα με σκοτώσει ο κόκκινος πριν με το κάνει κάτω. Κάτω ρε γριά. Είσαι γριά και φαίνεσαι. Να. Φαίνεται. Έχει ένα milkshake στο στόμα της, άρα είναι το μουστάκι της. Σιεμαν είσαι στο παιχνίδι. Γριά. Ναι, δεν μας έκανες join. Δεν θέλουμε εμείς. Σας έκανα Τζο, σας Η έκανα. γριά 27. Όταν έπρεπε να μας κάνεις. Σε ρωτήσαμε και μου Μα δεν κάνεις. έχω το όνομά σου. Γρία, μπράβο, είσαι πλέον νέα. Μπράβο ρε γριά. Τι Yes. θέλεις, Mr. Wish. Μπράβο γριά. Δεν μας, Αντώνη, πρέπει να μας κάνεις join όταν πέσουμε. Μπράβο η γριά. Μπράβο η γριά. Ζούμε. Ευχαριστώ Αντώνη, άκου. που ζούμε. Έπρεπε να έκανα μας κάνεις όταν σου είπα. Τώρα δεν μπορούμε να παίξουμε μαζί. Επιτέλους πάμε να φύγουμε. Περιμένουμε ως το Όχι, επόμενο. Τι έγινε καλέ. Περιμένουμε ένα ως το επόμενο. Τα λέμε. Λοιπόν παιδιά είμαστε Τάφι. τάφι. Είμαστε στο επόμενο game τώρα.
Ναι, πάμε στο στάφο. Όχι, όχι, νομίζω. Δεν προλαβαίνω, δεν προλαβαίνω. Mr. Wish, Mr. Wish. Μα θα κάνω teleport. Ναι, θα κάνεις. Mr. Wish, Ναι, πες. τι κάνουμε τώρα? Νομίζω το επόμενο game είναι αυτό που πρέπει να κρυφτούμε και δεμνόμαστε το βράδυ. Δεν θα προλαβαίνω. Όχι, όχι. Mr. Wish, δεν προλαβαίνω. Θα σε κάνει teleport. Θέλουμε να συνεχίσουμε. Εγώ θα πάω στην πόρτα ίσως. Εδώ. Ναι, θα πάω στην πόρτα. Ανοίγει, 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 τρέξτε. Ελπίζω να ζήσει αυτός ο μπλε. Γιατί αν πεθάνει τη βάψαμε όλοι. Το Αντώνη είναι αυτό, δεν είναι δικό μας. Χαμήλωστο! Πω ρε παιδιά, ο Σίαμαν νευριάζει. Ο Mr. Wish νευριάζει. Αμάν με Αμάρτια αυτό. τον Σίαμαν. Και εγώ αυτό λέω ρε. Όχι! Ξέρετε όσοι ξέρετε. Τι είναι αυτό, εγώ δεν έχω Τόλι, έλα μαζί μου, Θα έλα σε κοντά. ακολουθάω, πού είσαι? Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Θα γυρίζουμε γύρω-γύρω και σε μια φάση θα μας λέει ένα αριθμό. Εκείνο τον αριθμό που θα μας πει θα πρέπει να μπούμε ακριβώς σε εκείνο το δωμάτιο, ακριβώς σε εκείνος αριθμός άτομα. Αν δεν μπούμε, Θα πεθάνουμε όλοι ή αν μπούμε μόνο εμείς, πεθαίνουμε εμείς. Αν δεν μπούμε πουθενά, πεθαίνουμε. δηλαδή, Μπράβο σου. για να μην πεθάνουμε τι κάνουμε? Πρέπει να το καταφέρουμε. Δυνάμωστο. Πραγματικά Δεν μπορεί να μας κάνει join τώρα. Μα είσαι στο παιχνίδι. Ναι, αλλά δεν μπορείς. Τρέξε! Δύο, έλα μαζί μου, έλα μαζί μου, έλα μαζί μου. Έλα εδώ. Όχι. Εδώ! Τόλι, εδώ μέσα. Όχι. Εδώ, πίσω σου. Μιλάω. Έλα ρε Σίαμαν. Close και κλείδωσε. Μας κλειδώνει. Κλείδωσε εγώ, κλείδωσε. Μα είμαι πεθαμένος. Δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Παίξε elevator. Αμάν με τον Σίαμαν, έλεος. Λοιπόν, παιδιά, Νικήσαμε το πρώτο. Πρέπει να το κάνουμε αυτό ακόμα 2 φορές. Ακόμα 2 φορές. Ναι, Δεν πρέπει. γιατί αλλιώς θα πεθάνουμε. Εσύ θέλεις να πεθάνουμε, εμείς δεν θέλουμε. παιδιά, τώρα ο Αντώνης έγινε πίσω στον τάφο του. Ο classmaker είναι εδώ, εντάξει, ζει. Σίαμαν, πού είσαι? Πήγα στην από τώρα. Ναι, πήγες. Πολλές φορές έχει πάει βασικά, είναι το αγαπημένο του μέρος. Λοιπόν, ελπίζουμε ένα. Όχι ένα. Ένα, είναι καλό το ένα. Όχι, 2 πάλι. Κάτσε, αμέσως να σου. Πήγα στην τάφο τώρα. Ένα. Ένα. Μπες σε ένα δωμάτιο μόνος σου και κλείδωσε με το πράσινο κουμπί. Μα δεν... Μπες, κλείσε, πήγαινε πάτα το. Άστο έτσι. Και είμαι πεθαμένος. Και πάτα εδώ. Το κόκκινο. Κόκκινο. Είναι κόκκινο. Δεν αφήνει. Μετά πάτησες. ανοίγουν μόνες τους οι πόρτες. Δείτε Ναι, δεν σε ανοίγουμε καν, απλά μας και κάνει πεθαμένος. teleport. Γεια σας. Hello guys.